Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Σήμερα θα ασχοληθούμε μόνο με ένα φυτό, συγκεκριμένα με τη στρελίτσια. Και ήρθε η ώρα να της κάνουμε μεταφύτευση, γιατί όπως βλέπετε το κορίτσι είναι λίγο θλιμμένο. Δυστυχώς δεν μπορώ μέσα στο σπίτι να της προσφέρω τις τέλειες ιδανικές συνθήκες για αυτήν. Παρ' όλα αυτά, μεγαλώνει, βγάζει συνέχεια καινούργια φύλλα και έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ σε σχέση με πριν ένα χρόνο που την πήραμε, αλλά όπως βλέπετε είναι λίγο έτσι θλιμμένη. Δεν έχουμε την κατάλληλη υγρασία εδώ πέρα μέσα και πιστεύω ότι άμα τη μεταφυτεύσουμε και τη βάλουμε σε πόν και σε ένα άλλο κανονικό κασπό μεγαλύτερο, θα είναι τα πράγματα λίγο καλύτερα για αυτήν, οπότε αυτό θα κάνουμε σήμερα. Λοιπόν, τώρα θα είναι λίγο δύσκολο για εσάς να βλέπετε ολόκληρο το φυτό. Θα κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε και επίσης ελπίζω να μην τα κάνω πάρα πολύ χάλια και επίσης... Θα τα καταφέρω. Θα τα καταφέρω. Η αλήθεια είναι ότι και αυτό το χώμα που της είχα βάλει δεν είναι πάρα πολύ κατάλληλο, να πω την αλήθεια. Και είμαι πάρα πολύ περίεργη να δω τις ρίζες, πώς έχουν αναπτυχθεί. Θα το πάμε σιγά σιγά γιατί δεν θέλω να ταλαιπωρήσω καθόλου το φυτό. Αρχίζω και βλέπω κάποιες ρίζες. Επίσης θέλω να σας πω, άσχετο με τη στρελίτσια, ότι χαρήκαμε πάρα πολύ που σας άρεσε το προηγούμενό μας βίντεο που πήγαμε στο χωριό. Ήταν μια πολύ έτσι διαφορετική διαδικασία για μας και περάσαμε όμορφα να γυρίσουμε αυτό το βίντεο και χαρήκαμε πάρα πολύ που σας άρεσε και πιστεύουμε ότι θα καταφέρουμε να έχουμε και άλλα τέτοια. Θα βγει τώρα από εδώ πέρα μέσα. Ω! Οκ. Λοιπόν, το πρόβλημα με τη συγκεκριμένη γλάστρα και το λάθος που έχω κάνει σχετικά με αυτό το φυτό είναι το ότι αυτή η γλάστρα ερχόταν με έναν δίσκο μέσα, ένα μαύρο δίσκο, ο οποίος υποτίθεται ότι, όχι υποτίθεται, πρακτικά η χρήση του είναι ότι κρατάει τα φυτά επάνω και το νερό κάτω και σκεφτόμουν ότι αυτός ο δίσκος θα έχει φαγωθεί πλέον τελείως από το φυτό και όντως έχει γίνει έτσι. Βλέπω εδώ πέρα ένα πλαστικό, το οποίο δεν ξέρω πώς θα καταφέρω να το βγάλω.
Ναι. Αου. Κάτι γίνεται. Έχει μια ρίζα η οποία είναι σαν το δάχτυλό σου, να ξέρεις, ο πάχος. Λοιπόν, και δεν ξέρω πώς καταφευγάλω αυτό το δίσκο, ρε φίλε. Λοιπόν, έχω αρχίσει να τον βλέπω αρκετά καλύτερα τον δίσκο. Το πρόβλημα είναι ότι δεν θέλω να ταλαιπωρήσω τις ρίζες. Το γρήγορο θα ήταν απλά να κόψουμε όλο αυτό εδώ πέρα το κάτω κομμάτι και να τελειώσει εκεί η υπόθεση. Αλλά νομίζω ότι με τρομάζει αυτό λίγο. Οπότε ίσως προσπαθήσω να το ξεκολλήσω αλλιώς.
γιατί έχει εδώ πέρα μια πολύ πολύ μεγάλη ρίζα που δεν θέλω να την κόψω. Κάτι έσπασε τώρα εδώ. Αναγκαστικά θα φύγουν πολλές ρίζες. Παρ' όλα αυτά, οι ρίζες φαίνονται αρκετά υγιείς και εντάξει, δεν τρελαίνομαι για το ότι έχουμε χάσει τόσες πολλές ρίζες, αλλά γενικά τα φυτά δεν έχουν τόσο μεγάλο πρόβλημα όσο νομίζουμε. Θεωρώ ότι η στρελίτσια είναι ένα αρκετά δυνατό φυτό. Θεωρώ ότι θα μπορέσει να το επεξέλθει. Να σιγουρευτώ ότι δεν έχουμε σάπισμα και είναι όλα εντάξει. Οπότε αυτό είναι πολύ θετικό. Όπως βλέπουμε, μιλάμε για πολύ μεγάλες ρίζες, πολύ χοντρές ρίζες, προφανώς, γιατί είναι ένα μεγάλο φυτό και είναι ένα φυτό που κανονικά ζει σε εξωτερικό χώρο και μπορεί να ψηλώσει πάρα πολύ, μπορεί να γίνει τεράστια. Θα καθαρίσω λίγο ακόμα όσο μπορώ. Και τώρα το επόμενο δύσκολο κομμάτι είναι να καταφέρω να χωρέσω το φυτό στο μπάνιο μας για να μπορέσω να το πλύνω. Απέσιο το χώμα, απέσιο. Και η πλάκα είναι ότι εγώ το είχα φτιάξει αυτό το χώμα, απλά προφανώς δεν έχω πάρει καθόλου καλή βάση. Απορώ πως δεν έχεις απίστευτο. Βέβαια, έχουμε ξαναπεί, εγώ προσωπικά είμαι από αυτούς που ποτίζουν λιγότερο από όσο πρέπει και πότιζα λιγότερο από όσο πρέπει, ενώ έβλεπα το φυτό ότι διψάει, γιατί φοβόμουν αυτό ακριβώς, ότι θα έχω σάπισμα. Οπότε αποφάσισα να το πάω λίγο από με το πιο ασφαλή δρόμο και να ποτίζω λιγότερο, έτσι ώστε να σιγουρευτώ ότι το χώμα θα στεγνώνει και δεν θα έχω πρόβλημα, γιατί άμα σαπίσει μια τόσο πολύ μεγάλη ρίζα μέσα σε μια γλάστρα, ναι, προφανώς υπάρχει πρόβλημα. Θα ήταν πολύ δύσκολο. Τώρα όμως που θα το βάλουμε σε πον, κακά τα ψέματα, θεωρώ ότι θα είναι πολύ πιο εύκολη η διαδικασία. Το πον φαίνεται πότε έχει στεγνώσει, πότε είναι ξερό.
το πόν αερίζεται καλύτερα, οπότε στεγνώνει πιο εύκολα και πιο ομοιόμορφα. Το φυτό δέχεται νερό πιο ομοιόμορφα. Οπότε πιστεύω ότι με το πόν θα τα πάμε πολύ πολύ καλύτερα. Είναι λίγο σουρεάλ η κατάσταση. Δώσ' μου λίγο καφέ. Πιάσε. Είναι λίγο σουρεάλ η κατάσταση. Είναι λίγο κουραστικό. Και επειδή είμαι και πολύ κουρασμένη από τη δουλειά αυτή τη βδομάδα, περνάω λίγο δύσκολα. Αλλά αυτό είναι το θέμα, ότι αυτό είναι μια δουλειά η οποία έπρεπε να έχει γίνει εδώ και πάρα πολλούς μήνες. Δηλαδή τα τραβάω γιατί εγώ έχω καθυστερήσει πάρα πολύ. Ναι, και να πω την αλήθεια, δεν είναι απλά μια δουλειά που έπρεπε να έχει γίνει πάρα πολλούς μήνες. Είναι το ότι εύχομαι να είχα ανακαλύψει το πόν πολύ νωρίτερα και εύχομαι να είχα τη δυνατότητα με το που παίρνω κάποιο φυτό κατευθείαν μετά από λίγες μέρες, μόλις προσαρμόζεται στον χώρο, να το μεταφυτεύω κατευθείαν σε πόν και να το μεγαλώνω σε πόν και στο κασπό του κατευθείαν. Δυστυχώς δεν έχω αυτή τη δυνατότητα. Δεν έχω τη δυνατότητα βασικά να γίνεται τόσο άμεσα όσο θα ήθελα. Σιγά σιγά όλα θα γίνουν, όλα θα πάνε στη θέση τους, αλλά ναι, θα ήθελα να είχα τη δυνατότητα να γίνεται πιο άμεσα. Και για να μην ταλαιπωρείται το φυτό, το οποιοδήποτε φυτό, και για να μην ταλαιπωρούμε κι εγώ. Λοιπόν, νομίζω ότι θα σταματήσω εδώ και θα μεταφερθούμε στο μπάνιο. Okay. Οπότε ναι, θα τα πούμε σε λίγο. Αυτή ήταν μια αρκετά κουραστική διαδικασία. Το φυτό είναι εντάξει, έκανα ό,τι καλύτερο μπορούσα. Χάσαμε αρκετές ρίζες, αλλά ίσως να τις κάνει καλό αυτό, να αναπτύξει καινούργιες, πιο δυνατές.
Λοιπόν, τώρα, οι κάλτσες μου. Αυτό είναι κάτι το οποίο το περίμενα γενικά, το να φύγει όλο αυτό, γιατί θυμόμουν ότι υπάρχει αυτό από κάτω, μόλις τα έκανα πάλι χάλια. Οπότε γενικά ναι, δεν ήξερα ότι θα υπάρξει αυτό το θέμα με τις ρίζες και μάλιστα ήταν και αυτός και ο λόγος που αγχωνόμουν τόσο καιρό και έλεγα ότι πρέπει οπωσδήποτε να μεταφυτευτεί το φυτό και έψαχνα πολύ καιρό για κασπό και τα λοιπά. Οπότε τώρα ήρθε η ώρα. Λοιπόν, το κασπό μας είναι αυτό. Είναι αρκετά μεγάλο. Δεν είμαι σίγουρη τι διαστάσεις είναι τώρα, να σας πω την αλήθεια. Αλλά νομίζω πως είναι πολύ πιο κατάλληλο. Και εννοείται ότι θα βάλουμε πον. Οπότε θα ξεκινήσω λίγο να γεμίζω. Επίσης το άλλο που έχω να σας πω είναι ότι η στερλίτσια αυτή τη στιγμή έχει άκαρη. Εννοείται. Γιατί παρόλο που δεν έρχεται σε επαφή με κανένα άλλο φυτό, τα άκαρη πηδήξανε από το ένα φυτό στο άλλο, δεν ξέρω τι φάση. Εγώ τα μετέφερα κατά λάθος. Δεν ξέρω τι. Πάντως έχει λίγα άκαρη. Οπότε προσπαθώ να την προσέχω. Τώρα βέβαια έχει ακουμπήσει ένα κάρο άλλα φυτά. Τώρα. Έτσι πως γίναμε. Λοιπόν. Τώρα. Η κατάσταση είναι αυτή. Θέλω να το δείτε. Θέλω να τις δείτε καλά τις ρίζες. Έκανα ό,τι καλύτερο μπορούσα με το καθάρισμα. Και ένα πράγμα που πρέπει γενικά να προσέξουμε είναι ότι υπάρχουν ρίζες αυτή τη στιγμή οι οποίες είναι σπασμένες. Το οποίο είναι πάρα πολύ φυσιολογικό γιατί κάναμε όλο αυτό που κάναμε. Το θέμα είναι ότι αυτές οι ρίζες δεν πρέπει να μείνουν. Γιατί όσες πιο πολλές πληγές υπάρχουν, τόσο περισσότερο αυξάνεται η πιθανότητα για σάπισμα. Πού είναι το ψαλίδι? Πού είναι το ψαλίδι? Πού έχω βάλει το ψαλίδι? Έλα, εντάξει, ορίστε, στη θέση του ήταν. Λοιπόν, παρόλο που είναι μεγάλη ρίζα, αυτή θα κοπεί. Τώρα βλέπω κι άλλο χώμα εδώ πέρα, το οποίο προφανώς και έχει γίνει λάσπη.
Παρ' όλα αυτά δεν υπήρχε κανένα σάπισμα, το οποίο είναι πάρα πολύ θετικό. Λοιπόν, θέλω να σιγουρευτώ λίγο για τις ρίζες που έχουν σπάσει. Δεν πιστεύω ότι θα έχουμε κάποιο πρόβλημα. Όχι, εδώ πέρα αυτό είναι όλο σπασμένο. Αυτό πρέπει να φύγει. Αυτή είναι σπασμένη. Σπασμένη. Άμα το ξαναέβαζα το φυτό, το ξαναέβαζα σε χώμα, θα αγχωνόμουν περισσότερο. Τώρα που θα μπει σε πον, επειδή θα ξεραθούν όλα αυτά, δεν φοβάμαι τόσο πολύ. Γιατί δεν θα ποτίσω σήμερα έτσι κι αλλιώς, το φυτό θα ποτιστεί αύριο μεθαύριο. Λοιπόν, όταν τα φυτά λοιπόν έχουν τόσες πολλές ρίζες, δημιουργούνται κενά. Το ίδιο ισχύει και με το χώμα και με το πον. Οπότε πρέπει να χτυπάμε για να πάει το πον παντού και να μην υπάρχουν μεγάλα κενά. Γιατί αυτά τα μεγάλα κενά δεν θα ποτίζονται σωστά και πολύ πιθανόν θα ξεραθούν.
Ο λόγος που το κάνω αυτό με το ξυλάκι είναι γιατί όντως βοηθάει να γεμίσουν τα κενά. Γιατί εσείς δεν το βλέπετε, αλλά εγώ από εδώ πέρα επάνω βλέπω ότι ενώ το πον είναι ίσιο, όταν ξεκινάω και κάνω αυτή τη διαδικασία με το ξυλάκι αρχίζει και κάνει βαθουλώματα, το οποίο σημαίνει ότι αρχίζει και καλύπτει τα κενά. Γενικά αυτή η κίνηση δεν με τρομάζει που κουνιέται λίγο το φυτό. Είναι φυσιολογική γιατί οι ρίζες δεν έχουν κρατηθεί από κάπου. Είναι καινούριο. Σιγά σιγά με τον καιρό θα δείτε ότι όταν αρχίσουν να αναπτύσσονται οι ρίζες, το οποίο ισχύει για όλα τα φυτά, το φυτό θα είναι πολύ πολύ πιο σταθερό. Οπότε περιμένουμε τις ρίζες. Ελπίζω να έχουν πάει όλα καλά και να μην έχει δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα. Αλλά και να έχει δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα, πιστεύω ότι στο πον θα φανεί πιο εύκολα. Οπότε ίσως να μπορέσουμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Έχει και άλλα κενά. Τυχόν κενά μπορεί να τα καταλάβετε και λίγο αργότερα όταν κάνετε κάνα 2-3 ποτίσματα. Θα αρχίσετε να βλέπετε ότι το πον θα κουνιέται. Οπότε εκεί ξέρουμε ότι κάποιο κενό πρέπει να γεμίσει. Το φυτό έχει ταλαιπωρηθεί αρκετά. Ας ελπίσουμε ότι θα είναι εντάξει. Εδώ θέλω να είσαι. Εδώ. Δεν θέλω να γέρνεις. Ναι, νομίζω πως είμαστε πολύ πολύ καλύτερα τώρα. Πολύ καλύτερα.
και έχω καλό προαίσθημα για αυτό. Τώρα εσείς δεν με βλέπετε εδώ και πόσο είναι ώρα, εντάξει, είμαι πίσω το φυτό, αλλά τέλος πάντων. Οπότε αυτό. Νομίζω πως τελειώσαμε για σήμερα. Ελπίζω... Τώρα θα είναι ασήκωτο το μεταξύ. Ναι. Ελπίζω πως όλα θα πάνε καλά. Και... θα σας κρατάω ενήμερους στο Instagram, οπότε αν θέλετε να με ακολουθήσετε και εκεί, για να βλέπετε πιο γρήγορα τα updates για τα φυτά. Οπότε αυτά από μένα σήμερα, αυτά από εμένα και τη συλλογή. Τώρα να σας πω ότι θα πρέπει να καθαρίσουμε πάλι όλο το σπίτι και το μπάνιο και τα πάντα όλα, γιατί αυτή είναι η διαδικασία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα, είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!